πλήττεται η ελεύθερη έκφραση με το να μην δρουν κομματικές νεολαίες θεσμικά μέσα στα σχολεία, κύριε Χαηλή? Καταρχήν, να εκφράσω και εγώ τη λύπη μου για το συμβάν στην Ιαπωνία. Παράλληλα, να ευχαριστώ τη χαρά μου που βρίσκομαι ανάμεσα σε παλιούς φίλους από το φοιτητικό συνδικαλισμό. Εμάς, στόχος μας σαν νέοι άνθρωποι είναι να μην μπαίνουμε σε στήρες αντιπαραθέσεις που οδηγούν τους νέους μακριά από την πολιτική και την απαξίωση της πολιτικής και τους πολιτικούς. Εγώ θεωρώ ότι και η νεολαία μας, του κόμματος μας, θεωρεί ότι δικαιούνται την ελεύθερη έκφραση οι μαθητές, αλλά πάνω απ' όλα σε έναν υγιές πολιτικό περιβάλλον, χωρίς έντονο το κομματικό στοιχείο. Δηλαδή, εμάς στόχος μας είναι, και έχουμε μαθητική παράταξη, είναι να καταρτίζουμε τους νέους με τις θέσεις της παράταξης μας, αλλά να είναι ελεύθεροι να αποφασίσουν πώς θα διεκδικήσουν και τι θα ακολουθήσουν στο μέλλον. Εμάς στόχος μας είναι να μάθουμε τους μαθητές να σκέφτονται και όχι να κομματικοποιούνται και να γίνονται φερέφωνα των θέσεων του κόμματος μέσα στα σχολεία τους. Εμείς θεωρούμε ότι δεν πλήττεται η ελεύθερη έκφραση με τη δημιουργία μαθητικών παραδάξεων, αλλά σίγουρα όμως θεωρούμε ότι είναι πολύ νωρίς και με τις υφιστάμενες δομές των σχολείων μας να δημιουργηθούν μαθητικές παραδάξεις. Λοιπόν, να απαντήσετε στο ερώτημα που εξακολουθεί να παραμένει, κύριε Χαηλή. Γιατί διεκδικούν τότε με τη μανδύα των κομματικών νεολαίων μαθητές την ψήφο των συμμαθητών τους, αν ισχύει αυτό που λέει ο κύριος Καραμάνος? Κύριε Χατζηπαναγή, καταρχήν να αναφέρω ότι εγώ έχω υπηρετήσει για σχεδόν μια 20 και τον μαθητικό συνδικαλισμό και τον φοιτητικό και τον νεολαιστικό συνδικαλισμό. Άρα, επιτρέψτε μου να έχω άποψη για όλα τα στάδια του συνδικαλισμού. Ο φοιτητικός συνδικαλισμός, όπως λειτουργεί σήμερα, χρειάζεται πολλές βελτιώσεις. Εκεί υπάρχει έντονη αντιπαράθεση των κομμάτων, καθαρά. Και στο νεολαιστικό κίνημα υπάρχουν αντιπαραθέσεις. Το ερώτημα είναι, θέλουμε να εισάγουμε τις αντιπαραθέσεις μας και στο μαθητικό συνδικαλισμό μέσα στα παιδιά των 15-16 χρονών, να δούμε πώς μπορούμε να βελτιώσουμε την κατάσταση στους άλλους τομείς της νεολαίας και μετά να δούμε πώς μπορούμε να σωματώσουμε αυτό το σύστημα και στους μαθητές. Δηλαδή, αν βάζατε προτεραιότητα, ποια είναι η προτεραιότητα αυτή τη στιγμή? Επειδή λέτε να βελτιώσουμε άλλες καταστάσεις, τι πρέπει να βελτιωθεί κατά εσάς, ποιο είναι πρώτο σε προτεραιότητα? Ακριβώς, πρέπει να φτιάξουμε σχολεία που να λειτουργούν με κάποιον μοντέρνο σύστημα σκέψης και να μπορούν να μάθουν τα παιδιά να σκέφτονται πάνω απ' όλα. Εγώ τονίζω αυτό το πράγμα, ότι και σαν οργάνωση θέλουμε να μάθουμε τους μαθητές να σκέφτονται, να προβληματίζονται για διάφορα ζητήματα. Δεν θέλουμε ένα σχολείο που να απαράγει και να εκπέμπει μόνο στερεότυπες γνώσεις. Θέλουμε το σχολείο να μάθει τα παιδιά να σκέφτονται. Μάλιστα. Και εμάς ο ρόλος μας σαν μαθητική, σαν νεολαίστικη οργάνωση, είναι ένα αρμονισμένο με τη θέση μας για τον εξυγχρονισμό των σχολείων.